Πάμε να σου δείξω και όντως να καταλάβεις τι είναι το διαδικό σύστημα. Το διαδικό σύστημα ουσιαστικά μεταφράζει αριθμούς σε συνδυασμούς μηδενικών και άσων. Αποτελεί τη βάση λειτουργίας όλων των λογικών κυκλωμάτων αλλά και ψηφιακών συστημάτων. Τώρα θα σου δείξω πώς μετατρέπω έναν διαδικό αριθμό σε δεκαδικό και έναν δεκαδικό σε διαδικό. Πάμε να πάρουμε έναν τυχαίο διαδικό αριθμό με αυτόν εδώ τον συνδυασμό. Η αρρύθμιση των ψηφίων ενός διαδικού αριθμού είναι σε δυνάμεις του 2 και ξεκινάνε από τα δεξιά και αυξάνονται προς τα αριστερά. Για τον υπολογισμό του δεκαδικού αριθμού βρίσκουμε τους άσους στον διαδικό μας αριθμό και έπειτα προσθέτουμε τις δυνάμεις του 2 που αντιστοιχούν στον κάθε άσο. Στο συγκεκριμένο διαδικό αριθμό έχουμε τη δύναμη του 0, του 2, του 3 και του 5. Επομένως θα προσθέσουμε το 2 στη μηδενική, το 2 στη δευτέρα, το 2 στην τρίτη και το 2 στην πέμπτη. Θα μας βγάλει το αποτέλεσμα 45. Πάμε τώρα να δούμε πώς μετατρέπουμε έναν δεκαδικό αριθμό σε διαδικό. Θα πάρουμε έναν τυχαίο δεκαδικό αριθμό όπου είναι το 232. Η λογική λέει ότι παίρνουμε τη μεγαλύτερη δύναμη του 2 όπου μπορούμε να αφαιρέσουμε από τον αριθμό που θέλουμε να υπολογίσουμε και επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία μέχρι να μηδενιστεί. Ξεκινάμε με το 2 στην 7η, όπου είναι το 128. Αφαιρούμε από το 232 το 128 και καταλήγουμε στο 104. Η επόμενη μεγαλύτερη δύναμη είναι το 2 στην 6η, όπου είναι το 64. Αφαιρούμε το 64 από το 104 και έχουμε το 40. Η μεγαλύτερη δύναμη που μπορούμε να αφαιρέσουμε από το 40 είναι το 2 στην 5η, δηλαδή το 32. Αφαιρούμε από το 40 το 32 και έχουμε τον αριθμό 8, όπου είναι δύναμη του 2 και είναι το 2 στην τρίτη. Αφαίροντας το 8 από το 8 έχουμε 0, οπότε ολοκληρώνεται και η διαδικασία. Επομένως, οι δυνάμεις που χρησιμοποιήσαμε είναι το 2 στην 7η, το 2 στην 6η, το 2 στην 5η και το 2 στην τρίτη. Άρα και αυτή θα είναι η άση του διαδικού μας αριθμού. Τελικά, ο διαδικός αριθμός είναι ο εξής. Έχουμε 3 άσους, όπου είναι το 2 στην 7η, το 2 στην 6η και το 2 στην 5η, ένα μηδενικό, που είναι το 2 στην τετάρτη, έπειτα έχουμε άλλο έναν άσο στο 2 στην τρίτη και τα τρία τελευταία ψηφία είναι μηδενικά, καθώς το 2 στη δευτέρα, το 2 στην πρώτη και το 2 στη 0 δεν χρησιμοποιήθηκαν. Και τώρα ξέρεις τι είναι το διαδικό σύστημα, πώς μετατρέπω διαδικό αριθμό σε δεκαδικό και πώς μετατρέπω δεκαδικό αριθμό σε διαδικό.